καλός αντίπαλος, εφόσον δεν διαχειρίζεται σωστά ούτε το κράτος του. Έχουμε όμως ένα αντανακλαστικό που προέρχονται από δύο ιδέες. Είμαστε φυσιολογικά αντιδραστικοί. Τώρα βέβαια δεν μπορείτε να πείτε όχι, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, ποια είναι η ιδέα? Είναι ότι όταν έχουμε έναν λαό που είναι φυσιολογικά αντιδραστικός, σιγά σιγά, όπως είπαμε για το πνεύμα και για την ψυχή, δημιουργήθηκε η έννοια που είναι πολύ σημαντική για τον λαό μας, η έννοια της αντίστασης. Ο δικός μας ο λαός είναι φυσιολογικά αντιστασιακός. Μία άλλη έννοια, όταν βέβαια δεν μπορείτε να ανταπεξέλθετε σε αυτή την αντίσταση, είναι η έννοια της θυσίας. Ο ελληνισμός βασίζεται σε δύο διαχρονικά στοιχεία που είναι η αντίσταση και η θυσία. Αντιστεκόμαστε στον χώρο για να ζήσει στην ουσία η ανθρωπότητα του χρόνου και για να θυσιαστούμε για αυτήν την ανθρωπότητα του μέλλοντος. Διότι, όπως το είπαν πολύ σωστά και προηγουμένως, στην πραγματικότητα η μεγαλύτερη συμβολή του ελληνισμού είναι να παράγει ένα έργο για την ανθρωπότητα. Προσέξτε η επιλογή των λέξεων. Πολύ σωστά το παρατήρησε και ο πρώτος ομιλητής ότι μιλάμε για αγορά εργασίας. Στην πραγματικότητα έχουμε φτάσει σε αγορά δουλείας. Μετατρέπουμε το έργο σε εργασία, την εργασία σε αγκαρία, την αγκαρία σε δουλεία. Μέσω της δουλειάς. Και όπως έχουμε προβλήματα με το μοτονικό, δεν ξέρουμε να το βάλουμε. Το θέμα είναι το έργο. Ποιος ασχολείται με το έργο? Για μένα η έννοια του ελληνισμού είναι η οντότητα που ασχολείται με το έργο. Παράγουμε ένα έργο το οποίο μπορεί να έχει επιπτώσεις στον χώρο της Ελλάδας, αλλά δεν είναι ποτέ αυτός ο στόχος. Ο στόχος είναι πάντοτε η ανθρωπότητα και γι' αυτό βλέπετε από τις σπάνιες λέξεις που χρησιμοποιούν το «ισμός» έχουμε ακόμα τον ελληνισμό που θεωρείται ακόμα θετική. Ενώ οι άλλες έχουν εκφυλιστεί, έχουν ξεπέσει και θεωρούνται τώρα σχεδόν σαν βρυσιές. Σκεφτείτε λίγο όλους αυτούς τους σεισμούς και θα δείτε ότι είμαστε πολύ κοντά σε αυτό το πλαίσιο. Γιατί λοιπόν ο ελληνισμός αποτελεί μια εξαίρεση? Διότι εμείς από αντίδραση είμαστε της εξαίρεσης. Δηλαδή, κοιτάζουμε ένα ολόκληρο κείμενο και προσέχουμε πού είναι τα λάθη. Διαβάζουμε το νούμερο και αναρωτιόμαστε αν είναι σωστά γραμμένο. Πολλοί λαοί θεοποιούν μερικά πράγματα που κάνουμε εμείς, τα οποία εμείς θεωρούμε ότι είναι απλώς φυσιολογικά. Τι θέλω να πω με αυτό, για να καταλήξω? Το σπάνιο δεν είναι σπάνιο για το σπάνιο. Είναι σπάνιο μόνο για το κοινό. Γι' αυτό εμάς μας φαίνεται φυσιολογικό. Ο ελληνισμός είναι σπάνιος, μας ενοχλεί, γιατί έχουμε την εντύπωση ότι λίγο στέλνει, αλλά στην πραγματικότητα επαρκεί. Δηλαδή, ήμασταν πάντοτε της μειονότητα, ήμασταν πάντοτε στον χώρο της μειοψηφίας, διότι πολύ απλά ήμασταν πάντοτε σπάνιοι. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Γερό. Μας θύμισε λίγο και την μαγιά του Μακρυγιάννη, ότι όλα τα θεριά τρώνε από εμάς, αλλά πάντα κάτι μένει. Και φυσικά, επειδή λέγεται Νίκος, μας έδωσε μήνυμα νίκης. Θα συνεχίσουμε με 3 παρεμβάσεις.